Καλησπέρα, είμαι ο Αλέξανδρος Μιλωνάς από το Πέλοπα Web TV. Στην σημερινή εκπομπή της Λογικής Διεργασίας έχουμε καλεσμένη την κυρία Ευαγγελία Γιαδανού, η οποία θα μας μιλήσει και θα μας παρουσιάσει και θα μας αναλύσει όσο περισσότερο γίνεται το Ιερό Ελάνιο κείμενο του κυρίου Αρτέμι Σόρα, το οποίο έχουμε φτάσει στο τέταρτο μέρος της ανάλυσής μας και της παρουσίασής μας. Καλησπέρα κυρία Γιαδανού. Καλησπέρα κύριε Μιλωνά. Έχουμε φτάσει στο τέταρτο μέρος της ανάλυσης μας. Προχωράμε για να δώσουμε στο φως, να δείξουμε στους τηλεθεατές μας το Ιερό Ελάνιο κείμενο πατρόα ουσία. Μάλιστα. Είχαμε μείνει, νομίζω, εκεί που τελειώνει, που λέει τα επίπεδα της κοσμικής ζωής, είχαμε φτάσει. Ναι, στη σελίδα 8 λοιπόν, και να συνεχίσουμε την ανάγνωση για να κάνουμε το σχολιασμό κατόπιν. Πολύ ωραία κυρία Γιαδανού. Η νομοτελειακά ανέλυξη του ανθρώπου λόγω πατρόας ουσίας είναι συνεχής κίνηση από το άρρητο εν όλων φως, όταν ο άνθρωπος τίθεται εκτός μεσότητας, βρίσκεται εκτός νομοτέλειας, δηλαδή εκτός της γραμμής σύνδεσης της πατρόας ουσίας του και βρίσκεται εκτός νομοτελειακού σχεδιασμού. Αυτό επιφέρει τεράστια καθυστέρηση στο θείο σχέδιο, με αποτέλεσμα να τίθεται σε πορεία αντίθετη της ανέλυξης, δηλαδή σε πορεία υποχώρησης, κατέληξης, κατάπτωσης στα βάθη του χρόνου, στην άβυσσο της λύθης, σε μια πορεία χωρίς πτωτικά όρια, όπως ακριβώς είναι χωρίς όρια η πορεία της ανέλυξης, και όπως την πορεία ανέλυξης την αναστρέφει η εκτροπή του ανθρώπου από τη μεσότητα της ύπαρξής του, έτσι και η προσέγγιση του με την μεσότητα αναστρέφει την πορεία κατάπτωσης προς την ανέλυξη σε μια πορεία κατάπτωσης, αν δεν υπάρχει εκούσια η μεταβολή της από νοήμων ον ή πλανητική οντότητα ή γαλαξιακή ή ενός ολόκληρου διαστατικού επίπεδου ή ακόμα και ενός πολυδιαστατικού συμπλέγματος. Τις αποφάσεις και τα όρια τα θέτουν μόνο οι θεοί δημιουργοί και η ιεραρχία της δημιουργίας, που έχει θέσει το άρρητο εν. Η δημιουργία ως μονάδα έχει στα χέρια της τον έλεγχο του χρονοχώρου και όλες τις διαστάσεις και την υπερτεχνολογία ολόκληρης της δημιουργίας, είναι σε θέση να σταματήσει άμεσα με ολικό αφανισμό ως ουδέποτε υπαρκτό κάθε τι που εκτρέπεται του θείου σχεδίου, εξαφανίζοντας κώδικες, αρχεία, μνήμες και στοιχεία της δημιουργίας του. Η δημιουργία επίσης ως μονάδα έχει τη μοναδική δύναμη και τη δυνατότητα να μετουσιώσει και να μεταλλάξει ό,τι δημιούργημα εξετράπη του θείου σχεδίου και εξέπεσε της νομοτέλειας, έχει τη δύναμη να δημιουργήσει τέλειο περιβάλλον διαβίωσης σε τοπία που είναι σήμερα κρανίου τόπος. Είναι γεγονός ότι κάθε εκτροπή της νομοτέλειας και έξοδος από το θείο σχέδιο έχει τρομακτικές, φρικτές και απόκοσμες επιπτώσεις για όλα τα νοήμονα όντα και ειδικά για τον άνθρωπο και το όλο περιβάλλον του. Είναι φρικτό η λύθη του ανθρώπου να δέχεται ως φυσική την καταστροφή του περιβάλλοντος του, την φρικτή διαβίωσή του, την απομόνωσή του από το περιβάλλον του, την τρομακτική αύξηση της υβριδιακής παρουσίας σε όλα τα επίπεδα και σε όλες τις μορφές που μπορούν να βρίσκουν χώρο στις συνθήκες που προσφέρει στον άνθρωπο ο πλανήτης μας. Συνθήκες κατάπτωσης, οι οποίες συνεχίζονται και θα συνεχιστούν σε πτώση μέχρι οι δημιουργικές δυνάμεις θέσουν τα όρια. Πραγματικά, εδώ μας μιλάει ο κύριος Σόρας για συνθήκες κατάπτωσης, κατέληξης, αφανισμού, οι οποίες συντελούνται σε τακτά χρονικά διαστήματα λόγω του ότι οι άνθρωποι εκπίπτουν
από τις αξίες και τις αρχές με τις οποίες είναι δημιουργημένοι. Εκπίπτουν, δηλαδή χάνουν την επαφή με την πατρόα ουσία. Πέφτουν σε λύθη, που η λύθη ουσιαστικά είναι η απομάκρυνση από την αλήθεια. Αλφα στερητικό και λύθη μας κάνει την αλήθεια. Επομένως, όταν είσαι μακριά από την αλήθεια σου, μακριά από τη σύνδεσή σου με τους προγόνους σου και τους θεούς δημιουργούς σου, βρίσκεσαι σε λύθη. Κυρία Γιαδανού, να σας διακόψω λίγο. Ναι. Επειδή στο κείμενο που διαβάσατε ακούστηκε πολύ η λέξη νομοτέλεια. Μπορείτε να ξεκινήσετε, γιατί από την αρχή ξεκινάει του κειμένου αυτού που διαβάσατε, του τμήματος του κειμένου, περί νομοτέλειας. Αν μπορούσατε να μας αναλύσετε λίγο αυτή τη λέξη και γενικά τι εννοείτε και πώς την εκλαμβάνει εδώ το κείμενο. Με μία λέξη περιγράφει τέλειος νόμος. Δηλαδή μπορείς να το εξηγήσεις με δύο τρόπους. Ή τέλειος νόμος ή νόμος και σκοπός. Νόμος και τέλος, νόμος και σκοπός. Δηλαδή είναι η λογική με την οποία στην οποία υπακούν τα πάντα. Τα πάντα είναι φτιαγμένα με όρκους και νόμους. Δεν μπορεί τίποτε να ξεφύγει από αυτή την νομοτέλεια. Από τον νόμο, ας το πούμε, το συμπαντικό. Τα πάντα στη γη, στο σύμπαν, βρίσκονται και λειτουργούν με μία τάξη και με μία αρμονία, η οποία βασίζεται σε μαθηματικές, ας το πούμε, σχέσεις από τη μία μεριά, που αφορούν τις συχνότητες, που αφορούν τη μίξη και τη σύνδεση αυτών των συχνοτήτων, όπου διαμορφώνονται όλοι οι έμβιοι οργανισμοί, όπου διαμορφώνονται όλη η νόηση. Δηλαδή, όλη η νόηση υπάρχει ήδη στον εθέρα. Οτιδήποτε σκεφτόμαστε ή συλλαμβάνουμε με την νόησή μας είναι ήδη καταγεγραμμένο στον εθέρα. Αυτός ο κόσμος των συχνοτήτων είναι ένα τεράστιο πεδίο που δεν ξέρω αν μπορώ να το αποδώσω με μία περιγραφή έτσι όπως το έχω αντιληφθεί εγώ. Ωστόσο όμως όλα λειτουργούν με βάση τον αυθύπαρκτο νου, όπως έχουμε πει στην προηγούμενη ενότητα, όπως περιγράφεται ο αενάος κινούμενος, το άρρητο εν, έτσι, το αέναο, το άπειρο, αυτή η δύναμη η οποία είναι το πρωταρχικό αίτιο των πάντων. Επειδή λοιπόν δεν υπάρχει καμία τυχαιότητα στον τρόπο που λειτουργεί το σύμπαν, στον τρόπο που λειτουργούν όλες αυτές οι σχέσεις και δεν υπάρχει ούτε ατυχία, ούτε τύχη, ούτε τυχαιότητα. Επομένως, η νομοτέλεια είναι, ας το πούμε, ο συμπαντικός νόμος από τον οποίο δεν μπορεί να ξεφύγει κανείς και τίποτα. Εγώ αντιλαμβάνομαι από τα λεγόμενά σας, αλλά ήθελα να το ξεκαθαρίσετε. Γενικά αυτό που με ενδιαφέρει είναι γιατί σας έχουν αποδώσει πολλές φορές πράγματα ότι είσαστε κάποιο δόγμα, κάτι κτλ. Αποδεικνύεται όμως από τα κείμενα συνέχεια ότι όλα στηρίζονται σε φυσικούς νόμους, σε συμπαντικούς νόμους, σε κοσμογονικούς νόμους. Δηλαδή αποδεικνύεται, αυτό θέλω να γίνει ξεκάθαρο για να φύγει από τη μνήμη, από το μυαλό, από όπως θέλετε, από τη σκέψη των ανθρώπων που αντιλαμβάνονται και βλέπουν αυτές τις εκπομπές, ότι δεν είσαστε κάτι δογματισμένο. Είσαστε κάτι, όπως το αναφέρατε, νομοτελειακά, που σημαίνει, για μένα το νομοτελειακά είναι μάλλον νόμος και σκοπός. Αυτοί που αποδίδουν αυτούς τους χαρακτηρισμούς σε εμάς έχουν ένα ξεκάθαρο σκοπό. Ο σκοπός είναι να μειώσουν το τεράστιο μεγαλείο του πολιτικού μας φορέα, το οποίο αποδεικνύεται, όπως λέτε κι εσείς και βλέπουμε όλοι μας, μέσα από αυτά τα τεράστια κείμενα, μέσα από όλη την κοσμοθέαση. Και δεν μπορείς την κοσμοθέαση ούτε να την κατατάξεις σε ένα επίπεδο, ούτε να την εκμηδενήσεις, ούτε και να την μειώσεις. Είναι αυτό που είναι.
Αυτοί που λένε αυτά τα πράγματα, οι δογματισμένοι, μπορεί να είναι παραδείγματος χάρη οι άνθρωποι που στηρίζουν αυτό το καθεστώς, όχι μπορεί, είναι σίγουρα οι άνθρωποι που στηρίζουν αυτό το καθεστώς. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα όσον αφορά την νομοτέλεια. Νομοτελειακά δεν μπορεί να τεκνοποιήσουν δύο άνθρωποι του ιδίου φύλου. Έτσι είμαστε πλασμένοι. Αυτός είναι ο νόμος της φύσης. Επομένως, δεν μπορείς να πας κόντρα σε αυτόν τον νόμο της φύσης, τον νόμο του ανθρώπου. Αυτοί πήρανε τον νόμο της φύσης, τον εκμηδένισαν και πάνε να βγάλουν καινούριους νόμους και να μας τους επιβάλλουν. Όπως για παράδειγμα αυτό που κυκλοφορεί πολύ τελευταία, το να αρχίσουμε να τρώμε έντομα. Από πού και ως πού ο άνθρωπος να τραφεί με έντομα. Αυτό είναι εκτός νομοτέλειας. Τώρα, το ότι τα πράττουν κάποιοι άνθρωποι σε κάποιους άλλους πολιτισμούς που έχουν μια διαφορετική πατρόα ουσία, παραδείγματος χάρη από τον Έλληνα άνθρωπο, εδώ τώρα υπάρχει μια τεράστια συζήτηση και μπαίνουμε στη διαδικασία να δούμε ποιος πληρεί τις προϋποθέσεις του Έλληνα ανθρώπου και ποιος είναι κάτι που δεν έχει σχέση με τον Έλληνα άνθρωπο. Και εδώ αναφέρεται συγκεκριμένα στο κείμενο ότι υπάρχουν πολλές υβριδικές κατασκευές στον πλανήτη. Και για να το λέει εδώ στο κείμενο, δεν το λέει χωρίς να υπάρχει. Διότι έτσι ακριβώς υποψιάζομαι ότι όπως έχουν γεμίσει με υβρίδια, όπου υβρίδιο είναι η ύβρις του Διός, όπως έχουν γεμίσει με υβρίδια το φυτικό βασίλειο, το ζωικό βασίλειο, δηλαδή βλέπουμε παραδείγματος χάρη 500 ράτσες σκύλων, οι οποίες προέκυψαν με τεχνητό τρόπο, έτσι. Βλέπουμε φυτά με τα οποία τρεφόμαστε και βλέπουμε ότι οι αρχαίγονες ποικιλίες φυτών δεν μπορείς να τις βρεις πλέον, δεν μπορείς να φας την πραγματική ντομάτα αυτή τη στιγμή, το πραγματικό φρούτο. Βλέπεις ότι σου πασάρουν κάτι που είναι ημιτασιόν, έτσι, είναι υβρίδιο. Και βεβαίως επιβάλλονται όλα αυτά τα σχέδια σε βάρος των ανθρώπων. Και το ερώτημα, κύριε Μιλωνά, είναι αυτοί που τα επιβάλλουν ανήκουν στο γένος μας, ανήκουν στο ανθρώπινο γένος. Είναι μια πολύ μεγάλη ερώτηση, η οποία γεννάται. Είναι μεγάλο ερώτημα και σίγουρα στην εκπομπή δεν προλαβαίνουμε εδώ να το αναλύσουμε και είμαστε σε άλλο θέμα φυσικά, αλλά το θέσατε, είναι πολύ, πολύ σπουδαίο θέμα και δεν ξέρουμε, αν και δεν ξέρω αν είδατε πρόσφατα, εμφανίσανε και υβρίδια από ποντίκια, με λογική λέει, με μυαλό. Βλέπουμε πολύ παράξενα πράγματα να ξεφυτρώνουν τελευταία. Βλέπουμε παραδείγματος χάρη ότι σε κάποια εργαστήρια κάπου φτιάχνουν κάτι σωλήνες, κάτι ειδικές μήτρες και μέσα μπορούν να φτιάξουν έμβρια. Και κάθομαι τώρα και σκέφτομαι, αυτά που λένε ότι θα τα φτιάξουν, μήπως τα έχουν φτιάξει εδώ και πάρα πολύ καιρό και μας τα παρουσιάζουν απλώς τώρα, έτσι για να μην πούν ότι δεν μας τα έχουν δείξει. Αυτά είναι όλα ερωτήσεις. Και αν αυτοί οι άνθρωποι που διοικούν κάνουν τόσο απόκοσμα πράγματα σε βάρος των ανθρώπων, γιατί δεν έχουν πάρει και κάποιο μέτρο που να είναι υπέρ του ανθρώπου. Τα πάντα δείχνουν ότι πάμε προς μία καταδυνάστευση. Κάποιοι μου λένε ότι ναι, σε κάποια χρόνια παλαιότερα ζούσαμε καλά, ας πούμε. Ναι, αλλά αποδεικνύεται ότι όλο αυτό ήταν ένα σχέδιο που είχε σκοπό να σε πάει σε χρέωση, να μας δημιουργήσουν ένα δυσβάστακτο επονίδιστο χρέος, να σκύβουμε συνεχώς το κεφάλι, να υποχωρούμε, να είμαστε υπόδουλοι, δέσμοι αυτής της οικονομικής σκλαβιάς, να λέμε συνέχεια ναι. Και τώρα βλέπουμε ότι σφίγγει ολοένα ο κλειός μέσα από νόμους που είναι άκρως παράλογοι και οι οποίοι οδηγούν στον αφανισμό.
Ποιοι είναι αυτοί που τα πράττουν αυτά? Ανήκουν όντως στο ανθρώπινο γένος? Και αν ανήκουν, αν λέω, τότε δεν έχουν συναίσθηση ότι διοικούν πάνω σε ανθρώπους? Αυτά είναι όλα ερωτήσεις. Είναι πολλά τα ερωτήματα που θέτεται, κυρία Γιαδανού. Να τις θέσει ο κάθε Έλληνα άνθρωπος. Ακριβώς. Για να τα απαντήσουμε όλα αυτά τα ερωτήματα θέλουμε πολλές εκπομπές, αλλά ας μείνουμε προς το παρόν στο κείμενό μας, να δούμε πού θα καταλήξουμε, γιατί βλέπουμε ότι αποδεικνύονται πράγματα τα οποία ήδη συμβαίνουν. Ναι. Λέει συγκεκριμένα όμως ότι εφόσον οι άνθρωποι αφήνονται, έτσι, επαφίονται, κάποιοι μπορούν και τα κάνουν όλα αυτά σε βάρος του ανθρώπου. Δηλαδή οι άνθρωποι έχουμε απομακρυνθεί από το αξιακό μας σύστημα, από την πατρόα ουσία μας, από την επικοινωνία με τους πραγματικούς δημιουργούς μας και πιστεύουμε τον έναν και τον άλλον, δεχόμαστε παθητικά τις αποφάσεις των άλλων. Νομίζουμε ότι αυτά που συμβαίνουν στη διπλανή πόρτα δεν θα χτυπήσουν τη δική μας πόρτα και δεχόμαστε τα πάντα έτσι με μία παθητικότητα. Ο κόσμος φεύγει αθόρυβα από δίπλα μας. Βλέπουμε μία γενοκτονία να συντελείται αυτή τη στιγμή. Κανείς δεν ασχολείται να μπει σε βάθος, λέει άστο τώρα, δεν είναι δική μας δουλειά, μην μπλέκουμε, πού να πάμε να μπλέξουμε τώρα? Και με αυτό το σκεπτικό είναι μαθηματικά βέβαιο ότι θα οδηγηθούμε σε αφανισμό αν δεν σηκωθούμε επάνω και δεν πατήσουμε φρένο οι άνθρωποι. Και λέει λοιπόν στο κείμενο ότι όταν οι άνθρωποι αποφασίσουν να το πράξουν και αντιστρέψουν αυτή την πορεία της κατάπτωσης, τότε υπάρχει δυνατότητα, έχουμε τα εχέγγυα, έχουμε δηλαδή τις δυνάμεις για να ανελιχθούμε, να πάρουμε την ανιούσα και να παράξουμε δημιουργικά αποτελέσματα. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν έχει στηθεί ο πολιτικός φορέας του Έθνους των Ελλήνων, η Ελλήνων Συνέλευσης, γιατί έχει και τον τρόπο, έχει και τα οικονομικά όπλα, αλλά έχει και την τεχνογνωσία και όλη τη γνώση που χρειάζεται ο άνθρωπος. Και όλο αυτό θα βασιστεί βεβαίως πάνω στην παιδεία, που παιδεία δεν έχουμε αυτή τη στιγμή. Διότι συμφέρει ο άνθρωπος να μένει στην κατάπτωσή του σε κάποιους, που πάλι θα επαναλάβω κλείνοντας την ερώτηση, δεν ξέρω αν είναι πραγματικά άνθρωποι. Αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις στα πολύ υψηλά κέντρα, έτσι. Ναι, εννοείται. Μιλάτε συγκεκριμένα, μιλάτε για το κέντρο αποφάσεων. Ναι. Ωραία, κυρία... Μήπως είναι καιρός, λοιπόν, η Ελλάς, η ανθρωπότητα να διοικηθεί από ανθρώπους, από Έλληνα ανθρώπους? Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, αλλά πώς θα γίνει? Γι' αυτό καλούμε όλους τους Έλληνες να έρθουν στα γραφεία μας, να συνταχθούν με τον αγώνα μας, να πάψουν να φοβούνται, διότι τα πάντα είναι έτοιμα και τους περιμένουμε να κάνουμε την μεγάλη ένωση και να αντιστρέψουμε την πορεία κατάπτωσης σε πραγματική ανέλυξη και να φτιάξουμε αυτή την πολυπόθητη πολιτεία που τόσο έχουμε ανάγκη όλοι μας, για να ζήσουμε ως άνθρωποι, ως Έλληνα άνθρωποι. Κυρία Γιαδανού, έχουμε λίγο ακόμα χρόνο. Δεν ξέρω αν θέλετε να συνεχίσετε την ανάγνωση. Από εσάς εξαρτάται πόσο θα προχωρήσουμε. Θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε, ναι. Ναι, έχουμε λίγο χρόνο ακόμα. Ναι. Οπότε είμαστε στη σελίδα 11, έτσι. Σελίδα 10, εκεί που λέει μέχρι οι δημιουργικές δυνάμεις να θέσουν τα όρια. Έχετε σταματήσει. Ναι, στο τέλος της σελίδας 10 έχω το ηλεκτρονική μορφή κειμένου, οπότε μπορεί να διαφέρουν λίγο. Okay. Για ολικό αφανισμό ολόκληρης της εκτός νομοτέλειας δημιουργίας είναι να μετουσιώσουν και να μεταλλάξουν οτιδήποτε υπάρχει και λειτουργεί εκτός νομοτέλειας στον πλανήτη μας, ως ομομήτριοι των θεών δημιουργών μας, άνθρωποι,
κατέχοντας την πατρόα ουσία που περιλαμβάνει όλα τα στοιχεία και χαρακτηριστικά της ολικής δημιουργίας, γνωρίζοντας τη θέση μας στην μεσότητα και προσεγγίζοντάς την, αντιστρέφουμε την πτωτική πορεία μας με κατεύθυνση προς την ομοτέλεια της ανέλυξης και επικαλούμαστε όλες τις δημιουργικές δυνάμεις της πατρόας ουσίας μας να μετουσιώσουν και να μεταλλάξουν όλα στον πλανήτη μας, που είναι εκτός νομοτέλειας. Ο άνθρωπος να πάρει τη θέση που του ανήκει, στο φυσικό, ορατό περιβάλλον του, να μεταλλαχθούν όλες οι αποστατικές ενέργειες σε νομοτελειακές, να αποκατασταθούν όλες οι γεωδετικές ενέργειες, όλες οι ενεργειακές πύλες της αρχικής δημιουργίας και όλες οι ενέργειες να συντονίζονται σε μία εκπομπή φάσματος αρμονικό και να αντανακλούν τη φυσιολογία της λειτουργίας του πλανήτη μας σύμφωνα με το θείο σχέδιο, συντασσόμενοι με την πατρόα ουσία μας, επικαλούμαστε την μετάλλαξη κάθε όντος στο οποίο στερείται πατρόας ουσίας, να έχει την δυνατότητα φυσικής και φυσιολογικής δυνατότητας επιβίωσης κάτω από τις συνθήκες νομοτέλειας. Επικαλούμαστε την μετάλλαξη των δισεκατομμυρίων που βιώνουν σήμερα στον πλανήτη μας, δίνοντάς τους την ευκαιρία ένταξης τους στην ομοτέλεια, κοσμογονία και θεογονία, εντάσσονται στο θείο σχέδιο δημιουργίας, το οποίο έχει αφετηρία ως αρχικό σημείο δημιουργίας το άρρητο εν όλων φως και ολοκληρώνεται κλείνοντας τον απέραντο δημιουργικό κύκλο. Εδώ ας κάνουμε μία παύση. Θα σταθώ στις λέξεις επικαλούμαστε. Στη συγκεκριμένη λέξη ας σταθούμε πρώτα. Αυτό που πολλοί κόσμος δεν νοεί, αυτοί που παρακολουθούν την Ελληνοσυνέλευση, τα μέλη της Ελληνοσυνέλευσης, τις επικλήσεις τις οποίες κάνουμε στους ιερούς γεωδετημένους μας χώρους, που σε κάποιους φαίνεται παράξενο, σε κάποιους που το βλέπουν δακρύζουν, τρέχουν δάκρυα χαράς από τα μάτια τους, γιατί αντιλαμβάνονται ότι κάτι αλλάζει. Να πούμε ότι οι επικλήσεις είναι ο τρόπος επικοινωνίας με τις ολύμπιες υπεροντότητες, με τις δυνάμεις με τις οποίες είμαστε δημιουργημένοι, και ο άνθρωπος αποδέκτης γίνεται πομπός και το αντίθετο. Έτσι λοιπόν υπάρχει μια αλληλεπίδραση με τη μορφή συχνοτήτων και βεβαίως μέσα από τον λόγο, μέσα από τα λόγια των κειμένων αλλάζει όλος ο τρόπος σκέψης, τόσο του ατομικού ανθρώπου, του κάθε ατόμου ξεχωριστά, όσο και του ολικού συνόλου. Φανταστείτε δηλαδή πόσο θετικό αποτέλεσμα έχει πολλοί άνθρωποι συνδεδεμένοι ενεργειακά, δηλαδή να συντονίζονται και να είναι συνδεδεμένοι και με τα χέρια σωματικά, αλλά και να εκπέμπουν στην ίδια συχνότητα, δηλαδή λέγοντας τα ίδια εμψυχωμένα λόγια, απευθυνόμενοι και επικαλούμενοι τις δημιουργικές δυνάμεις του σύμπαντος. Ο λαός μας λέει ότι πες το και θα γίνει, έτσι. Όταν λες κάτι, όταν επικαλείσαι κάτι, εν αρχή είναι ο λόγος. Επομένως, αυτό έχει τεράστια δύναμη στη διαμόρφωση αυτής της πολιτείας που θέλουμε να φτιάξουμε. Και στο να δημιουργηθεί δηλαδή όλη αυτή η διάθεση και όλη αυτή η προϋπόθεση. Κυρία Γιαδανού, το βλέπουμε καθαρά στο κείμενο, αυτό που γράφει πολύ χαρακτηριστικά και το αναλύσατε τώρα, που λέει να αποκατασταθούν όλες οι γεωδετικές ενέργειες, που όπως το περιγράψατε και το αναλύσατε, είναι δηλαδή η επικοινωνία θεών και ανθρώπων. Και με αυτόν τον τρόπο η αρνητική ενέργεια αποδυναμώνεται και επικρατεί η θετική ενέργεια.
Δηλαδή όταν πολλοί άνθρωποι μαζί πηγαίνουν και εκφωνούν δημόσια στο χώρο εκείνο, συντονισμένοι πάντα, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία ο συντονισμός, έτσι. Αυτά τα λόγια τότε δημιουργούν τις προϋποθέσεις, δηλαδή καθαρίζουν το χώρο από τις αποστατικές συχνότητες και δημιουργούν τις προϋποθέσεις της επικοινωνίας μέσα από πύλες ενεργειακές, που αυτοί οι χώροι αποτελούν χώρο, ένα σημείο όπου και καταλήγουν αυτές οι πύλες, αλλά και από όπου εκπορεύονται. Μάλιστα. Και γι' αυτό και οι αποστάτες βλέπουμε ότι έχουν καταλάβει τους ενεργειακούς μας χώρους, τους ναούς μας, και πηγαίνουν και εκφωνούν τις δικές τους τελετές. Εγώ προσωπικά σας καταθέσω ότι έχω συναντήσει στην Σαμοθράκη, στον ιερό γεωδετημένο χώρο του ιερού που υπάρχει εκεί των θεών, έχω συναντήσει ραβίνους οι οποίοι έψελναν τα δικά τους τροπάρια. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο, κυρία Γιαδανού, που έχουν καταστρέψει και όλους τους ναούς, τους δικούς μας, τους ελάνιους ναούς. Ναι, και μας ζητάνε να πληρώσουμε και ένα σχετικό αντίτιμο για να μπούμε μέσα στους χώρους που είναι οι χώροι των προγόνων μας, κυρία Μίλωνα. Είναι δυνατόν να μπαίνεις στον οίκο σου και να πρέπει να πληρώσεις εισιτήριο? Αυτό είναι άκρως παράλογο. Και εκτός αυτού αποδεικνύεται ξεκάθαρα, δηλαδή έχει αποδειχτεί για αυτό που λέτε, δηλαδή για να το επιβεβαιώσουμε για μία ακόμα φορά, αυτό που έγινε με το Παπαθανασίου. Το Βαγγέλη Παπαθανασίου, που πήγανε και οι Αμερικάνοι, γιατί οι Αμερικάνοι το προτείναν αυτό να γίνει. Βλέπουμε καθαρά πως και οι ίδιοι γνωρίζουν πόσο είναι οι γεωδετημένοι χώροι σημείο επικοινωνίας. Ναι, για να στείλουν κάποιο διαστημόπλιο στον Άρη, αν θυμάμαι καλά, διότι δεν είναι δυνατόν να πάει διαστημόπλιο στον Άρη, δεν είναι δυνατόν να περάσει τα στρώματα της γης που περιβάλλονται από τη γη και τον ουράνιο θόλο. Οι φυσικοί λένε ότι υπάρχει μια θερμόσφαιρα σε κάποιο επίπεδο, πάνω από τη στρατόσφαιρα, η οποία έχει πάρα πολύ θερμότητα, βαθμούς πολλούς, υψηλούς. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο υλικό ή άνθρωπος ή τρόπος για να περάσεις από εκεί χωρίς να λιώσεις ουσιαστικά, έτσι. Οπότε όλα αυτά περί ότι πήγε ο άνθρωπος στο φεγγάρι κλπ, ή ότι θέλουν να πάνε στον Άρη να στείλουν διαστημόπλια, ουσιαστικά μάλλον κάνουν μία περιφορά γύρω από τη γη και επιστρέφουν. Αυτά όλα θα μας δοθεί δυνατότητα να τα δούμε στην φυσική, στην πραγματική φυσική, και στην πραγματική επιστήμη, που θα έχουμε τη δυνατότητα να διαπιστώσουμε και να ερευνήσουμε όταν θα υπάρχει ελευθερία. Όταν θα έχουμε στα χέρια μας όλους τους τρόπους και όλα τα μέσα. Κυρία Γιαδανού, επειδή έχουμε περάσει την ώρα τώρα της εκπομπής, έχει περάσει κατά πολύ, τέλος πάντων, δεν μας πειράζει, γιατί η συζήτηση ήταν πάρα πολύ ωραία. Αν θέλετε κάτι να συμπληρώσετε και να κλείσουμε την εκπομπή μας. Επίσης, μέσα από το κείμενο προκύπτει, κύριε Μιλωνά, και αυτό συνδέεται με αυτό που είπαμε τώρα, ότι ο άνθρωπος ζει και σε άλλες διαστάσεις, μάλλον η συνειδητότητα καλύτερα, πιο όρθα. Και υπάρχει ζωή στην ελάνια κοσμοκρατορία, η οποία είναι και σε άλλους πλανήτες. Δηλαδή είναι δεδομένο ότι υπάρχει ζωή σε άλλους πλανήτες. Και ότι ο άνθρωπος μπορεί να ενσαρκωθεί και σε διαφορετικά σύμπαντα. Μιλάμε για την ίδια συνειδητότητα. Αυτό είναι ξεκάθαρο μέσα από το κείμενο της Πατρόας Ουσίας. Ναι, είναι κατανοητό, πραγματικά όλες αυτά τα νέα που έρχονται στο φως αλλάζουν και τον τρόπο σκέψης μας και σε πολύ μεγάλο βαθμό απελευθερώνουν τη συνείδησή μας. Φανταστείτε ότι τόσα χρόνια ζούσαμε με τον φόβο του θανάτου, με το άγχος
και τον φόβο του τι υπάρχει μετά, τι υπάρχει στα άλλα σύμπαντα. Έτσι, αν υπάρχει κενό, για παράδειγμα το κενό δημιουργεί ένα άγχος. Όταν ξέρεις όμως ότι τα πράγματα είναι κάπως αλλιώς, ησυχάζεις μέσα σου και λες ότι ναι, ήρθα εδώ και θα τα δώσω όλα, έτσι. Θα τα δώσω όλα σε αυτή τη ζωή. Όχι, αυτό που είπατε ήταν πολύ ενδιαφέρον και είναι πραγματικότητα, δηλαδή ότι πρέπει να αποκτήσουμε την ελευθερία μας και η ελευθερία μας αποκτάται μόνο μέσω της γνώσης. Έτσι, ακριβώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Γιαδανού, για την παρουσία σας για ακόμα μία φορά στην εκπομπή μας. Τιμή μου, να είστε καλά. Θα συνεχίσουμε φυσικά, γιατί δεν έχει τελειώσει ακόμα το κείμενο. Ναι, έχουμε και άλλες εκπομπές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας νύχτα. Καλό βράδυ. Ήταν η εκπομπή Λογική Διεργασία, που ήταν μια συνέχεια της Πατρόας Ουσίας που μας παρουσίασε και μας ανέλησε η κυρία Γιαδανού Ευαγγελία. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα. Μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος. Οι ολότητες, ισοπολιτεία, ισοδυναμία, ελευθερία. Τώρα έχεις στα χέρια σου μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος που ο δημιουργός του με σοφία και απόλυτη ακρίβεια στην αποδεικτική του στοιχειοθέτηση απευθύνει με μεγαλοπρέπεια προς κάθε άνθρωπο που θέλει να αναδειχθεί σε πραγματικό πολίτη, μαθαίνοντας και αναγνωρίζοντας τι σημαίνει και πώς δομείται η πολιτεία των πολιτών με τις υπεριδιότητες και αρχές της ισοπολιτείας, της ισοδυναμίας, της ελευθερίας και της αρετής. Οι ολότητες. Ισοπολιτεία, ισοδυναμία. Όλος ο πλανήτης μιλάει για ελευθερία, αλλά κανένας δεν μας είπε ποτέ την αλήθεια και την έννοια της πραγματικής ελευθερίας. Ήρθε η ώρα, σε αυτό το ελάνεο έπος, όλοι οι άνθρωποι να κατανοήσουν πλήρως την ελευθερία τους. Παράγγειλε τώρα 216 800 98 10 και 690 99 69 698 ή ηλεκτρονικά στο www.kosmotheasi.com.